Λοιπόν, έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε ένα βιντεάκι και επειδή παλιά μου τέχνη κόσκινο έχω πάρα πολλά χρόνια να φτιάξω ηχεία, ήταν μια δουλειά που την έχω κάνει και επαγγελματικά. Λοιπόν, θα δείξουμε τώρα, εδώ είναι ένα βίντεο, τα καινούργια αυτοκίνητα δυστυχώς τα έχουν έτσι κάνει οι εταιρείες με ενσωματωμένο πλαίσιο, έτσι ώστε να μπορεί να βάλεις εσύ ένα aftermarket ηχείο εύκολα και να πρέπει να παίρνεις αντάπτορες φύσας και να γίνεται πολύ μεγάλο το κοστολόγιο ακόμα και έτσι και να σε εμποδίσουν ή να ψάχνεις να βρεις τώρα aftermarket έτοιμα, που και αυτά έχουν τρελό κοστολόγιο. Λοιπόν, την πρώτη φορά που είχα συναντήσει ένα τέτοιο αυτοκίνητο ήταν, αν θυμάμαι τώρα, το 2005, πριν 19-20 χρόνια, το 4, δεν θυμάμαι. Ήταν ένα Toyota που είχε κάποια ηχεία τέλος πάντων που μπαίνανε εξαμισάρια, αλλά ήταν αυτό το σύστημα. Έχω φτιάξει και σε Fiat, έχω φτιάξει πολλά τέλος πάντων, να μην το συζητάμε τώρα. Απλώς δεν το είχα βγάλει τότε. Θυμάμαι, ήταν μιανού φίλου ο οποίος είχε αγοράσει τα ηχεία χωρίς ξέροντας ότι. Δεν το ξέρει και κανείς τότε ότι έχουν ξεκινήσει οι εταιρείες και κάνουν αυτή την ιστορία. Και απογοητευμένος μου λέει: πω και τι θα κάνω τώρα. Και δεν υπήρχαν τότε κιόλας kit προσαρμογής, αν θυμάμαι καλά. Ήταν πολύ δύσκολο να βρεις μόνο από εξωτερικό. Η eBay δεν ήταν τόσο διαδεδομένο, πολύ λιγότερο. Τέλος πάντων, μπλα μπλα μπλα, του λέω. Ήταν βέβαια σε μια τέτοια κατάσταση, δηλαδή η εξωτερική ανάρτηση ήταν χάλια. Και του λέω: στο ρε φίλε, λέω, θα το σκεφτώ λίγο να το δω. Τι είχα κάνει τότε, και ένα πράγμα το οποίο το κάνουν τώρα πια εδώ οι μάγκες και το δείχνουν και στο YouTube. Εμείς τότε δεν το δείξαμε στο YouTube. Είχα κόψει το ηχείο και είχα κρατήσει το εξωτερικό στέλεχος με τη φύσα, έτσι ώστε να μην χρειάζομαι αντάπτορα, να βιδώσω πάνω εδώ το ηχείο και να κάνω κολλητό, τέλος πάντων, κολλητή τη σύνδεση στο συν πλην και να μπορώ να δουλέψω. Λοιπόν, για να μαθαίνουμε τώρα εδώ τι κάνουμε. Πάντα όταν έχουμε ένα τέτοιο ηχείο, επειδή δεν ξέρουμε, δεν είναι προφανές ποιο είναι το συν και ποιο είναι το πλην, βάζουμε τα δύο καλωδιάκια μας σε τυχαία. Τώρα έχω βάλει το κίτρινο εγώ στο συν που συνέπεσε και είναι σωστό. Θα προσπαθήσω, παιδιά, να το δείξω, αν και δυστυχώς εγώ τώρα έχω ένα χέρι και ένα χέρι κατά το κινητό, γιατί την κάμερα κάπου την έχω βάλει και δεν την βρίσκω. Και θα σας δείξω τι γίνεται όταν έχουμε όταν έχουμε συνδέσει λάθος τους πόλους. Λοιπόν, εάν ακουμπήσουμε τώρα κίτρινο λευκό, προσπαθήσω να το δείξω. Κοιτάξτε το ηχείο, πάλετε προς τα έξω. Βλέπουμε, έρχεται προς τα έξω. Αυτή είναι η σωστή. Έτσι τσεκάρουμε αν έχουμε βρει το συν και το πλην σωστά. Εάν τα τραμπάρω τώρα και τα βάλω ανάποδα, θα δείτε ότι το ηχείο, η μεμβράνη, θα κάνει κάτω. Θα τραβείτε μέσα. Το βλέπετε, η πρώτη αντίδραση του ηχείου είναι να πάει προς τα κάτω. Ορίστε, μένει και κάτω τώρα. Δεν έχω χέρι για να σας το δείξω. Βλέπετε, μένει κάτω. Εδώ είναι λάθος. Θα μου πει κάποιος, μα δουλεύει. Φυσικά και δουλεύει, αλλά το ηχείο έχει κατασκευαστεί η εκτόνωση να είναι προς τα έξω και όχι προς τα μέσα. Το Spider δηλαδή έχει κατασκευαστεί τη μέγιστη απόδοσή του να είναι ανάποδα και κατά αυτόν τον τρόπο καταστρέφεται πάρα πολύ γρήγορα το ηχείο. Με πολύ λιγότερα βατ, το ποινίο, το εσωτερικό ποινιάκι, η περιέλιξη πάει περίπατο. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Αφόσον λοιπόν έχουμε βρει στα εργοστασιακά, γιατί δεν είναι aftermarket με συν πλην και να βλέπουμε τι μας γίνεται με πιο μικρό φύς και πιο μεγάλο. Οπότε εδώ μετά τι κάνουμε, πάμε και σημειώνουμε ποιο είναι το συν και ποιο είναι το πλην. Εφόσον έχουμε φτάσει εδώ, θα κόψουμε το ηχείο μας γύρω-γύρω, θα αφαιρεθεί, θα ξεκολλήσουμε εδώ. Πρώτα θα ξεκολλήσουμε εδώ και μετά θα κόψουμε το ηχείο, έτσι ώστε θα αφαιρεθεί και θα μείνει μόνο το πλαίσιο με τα δύο καλωδιάκια εδώ, με τα δύο σίδεράκια. Άλλοτε είναι καλώδια, άλλοτε είναι σίδερα. Εδώ είναι δύο μακριά σίδερα, οι ακροδέκτες του, και εκεί πάνω θα κολλήσουμε το καινούργιο και θα κάνουμε adapt. Αυτό εδώ είναι ένα πεντάμισάρι τέλος πάντων, 5 inches, 13,5 cm, είναι από Mercedes Vito το X39. Λοιπόν, είναι κόμπο, θα πρέπει να βρούμε δηλαδή woofer με tweeter ξεχωριστά, γιατί έχει και το εσωτερικό
πώς το λένε τώρα, το ξεχνάω, crossover, έχει το εσωτερικό crossover στις πόρτες του. Οπότε δεν μπορούμε να βάλουμε ένα full range ηχείο εδώ, δηλαδή να βάλουμε ένα ομοαξονικό το οποίο έχει και τουιτεράκι, διότι θα κάνει αποκοπή, θα παίρνουμε ρεύμα εμείς που είναι μόνο για τις χαμηλές και οι υψηλές bye-bye. Δεν θα μπορούμε να το αντικαταστήσουμε κατά αυτόν τον τρόπο και δεν θα πέσει και καλά. Και μπορεί να θολώσουμε και να χαλάσουμε και το Twitter. Οπότε, εφόσον μπορώ εγώ να πω ότι είναι καλύτερα που έχει κόμπο μέσα το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, θα συνεχίσουμε σε αυτό το τομέα. Θα βάλουμε κόμπο και εδώ. Τώρα λοιπόν, τι κάνουμε? Ξεκολλάμε, κόβουμε, καθαρίζουμε για να μας αφήσει ελεύθερη εδώ την περιοχή. Βλέπουμε, βγάζουμε σιγά σιγά εδώ αυτό, για να μας αφήσει ελεύθερη την περιοχή και να δούμε ποιο ηχείο. Έχω πάρα πολλά ηχεία. Σας είπα ότι έκανα επαγγελματικά και έχω μεγάλο στόκ ηχείων. Πιστεύω κάποιο κοιτάκι, έτσι όχι πάρα πολύ ακριβό, διότι έχουμε και ένα άλλο πρόβλημα. Τα εργοστασιακά ηχεία, παιδιά που παίζουν από πηγές, ό,τι και να σας γράφουν πίσω, πραγματικά πάνω από 20 RMS δεν είναι κανένα. Άλλα είναι 10, άλλα είναι 15, άλλα είναι 20, άλλα γράφουν 30, αλλά δεν είναι ποτέ. Μην τα πιστέψετε. Και το μυστικό είναι ότι για να παίξεις μέσα σε ένα αμάξι και να γουφάρει μια πόρτα, δεν χρειάζονται πάρα πολλά βατ. Χρειάζεται να είναι πάρα πολύ καλά μονωμένη η πόρτα, ώστε να μην χάνει. Στη δικιά μας ορολογία είναι να μην κλάνει η πόρτα. Εντάξει. Υπάρχουν κάποια υλικά Dynama τα οποία μπορεί να τα βάλετε μπροστά και έτσι να σκληρύνει. Να μην χάνει από πουθενά. Μπορούμε να βάλουμε τώρα ένα aftermarket ηχείο και να έχει τρύπα δεξιά-αριστερά, γιατί δεν γουφάρει, δεν γίνεται ηχείο η πόρτα. Να μην χάνει από πουθενά και μπορεί ένα μικρό ηχείο και σε μεμβράνη αλλά και σε δύναμη να παίξει καλά, ικανοποιητικά, πάρα πολύ καλά. Δεν μιλάμε τώρα να κατεβεί σε διαγωνισμό τα μάξι, αλλά για daily cruising, δηλαδή για καθημερινή χρήση, να είναι θαυμάσιο. Και πάνω και από το μέσο όριο του κάθε ακροατή. Λοιπόν, γι' αυτό οι εταιρείες δεν είναι μόνο η τσιγκουνιά, είναι ότι δεν το χρειάζονται και σου λέει γιατί να ανεβάσω το κόστος. Πιο πολλές λοιπόν εταιρείες επιλέγουν μικρά ηχεία με μεγάλη ευαισθησία. Μεγάλη ευαισθησία ηχείο είναι ένα ηχείο το οποίο είναι πάνω από 91 δεσιμπέλ. 90 είναι normal, 91, 92, 93, 94, υπάρχουν 94 δεσιμπέλ ηχεία, τα οποία άμα ασχοληθείτε και κάνετε τα μαθηματικά θα δείτε ότι με 20 βατ ένα 94 ηχείων είναι σαν να είναι ένα 50 86 dB. Σχεδόν αποδίδει το ίδιο. Οπότε γι' αυτό το λόγο δεν μπαίνουν στην ιστορία, γιατί αποφεύγουν, έχουν μικρότερες καλωδιώσεις, μικρότερη απορρόφηση ρεύματος, δεν κάνει drain στην μπαταρία, δηλαδή είναι πάρα πολλά, άμα τα κάτσουμε και τα πούμε, που οι εταιρείες καλά κάνουν και οδηγούνται εκεί. Τώρα εμείς τι θα κάνουμε, θα δούμε. Εμείς θα βρούμε ένα ηχείο που να είναι και μεγάλο και να μπορεί να παίξει με την πηγή, να είναι να έχει εύκολη διέγερση, γι' αυτό να πει μεγάλη ευαισθησία, να έχει εύκολη διέγερση, δηλαδή με μικρή πηγή, με μια δύναμη των 20 βατ να μπορεί να αποδίδει, και εάν κάποια στιγμή στο μέλλον ο άνθρωπος αυτός αποφασίσει να βάλει και ένα πολύ μικρό ενισχυτή, γιατί όταν θα βάλουμε ένα καλό ηχείο ποτέ μα ποτέ με την εργοστασιακή πηγή δεν πρόκειται να δεις αυτά που μπορεί να σου δώσει το ηχείο. Εάν κάποια στιγμή θέλει ο άνθρωπος αυτός να βάλει έναν ενισχυτή, τότε να μπορεί να το κάνει και να μην χρειαστεί πάλι να το ξυλώσει και να ξαναμπούμε πάλι, βρες άλλο και κάνε και ράνε. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά, θα το συνεχίσουμε σε part 2, να το δείτε.